μεταψύχωση σε σώματα που βρίσκονται αλλού. Μέσα στα σκοτάδια σε πλησιάζω, σε πλησιάζω, σε πλησιάζω. Ράψονται οι καμικάζοι κατά πάνω σου. Ήμασταν λίγοι, μαζευτήκαμε, τώρα γίναμε πολλοί. Ζωντανοί νεκροί, ζωντανοί νεκροί, ζωντανοί νεκροί. Έχω πολλές επιλογές για να σου δώσω αυτό που θες. Με επικάλεσες, προκάλεσες, τώρα μου λες δεν φταίς. Είμαι γεννήτορας από γενιές που κάνουνε πουστιές. Έριθμος με ήχος που δεν χαρίζουνε ζωές. Για πες μου θες, θες δεν θες μ' ακούς και κλαις. Σου παίρνω αναμνήσεις από το χθες και το προχθές. Πυρετός για το μυαλό σου, ζάλεις στον εγκέφαλό σου. Βάζω μηδές στον εαυτό σου, μηδενιστής ο αντίπαλός σου. Με συγχαίρεσαι, φοβάσαι και τρελαίνεσαι. Η θεωρία σε πονάει, την αλήθεια τη γαμάει και αφήνω πίσω μου ανάκτορα και αμύθιτα ποσά. Ό,τι μπορεί χωσές. Και σου πήρε τα χρυσά, τα ωστά, τα πολύτιμα. Δεν είναι αδίκημα, δεν είναι ατύχημα, είναι το χτύπημα. Ήρθα και κρίθηκα, αναμετρήθηκα. Τώρα σε κρίνω εγώ με όπλο το μηδενισμό. Ζωντανεύω το νεκρό, σε θάγω εν το ποχλοερό. Σου δίνω τα μίλη το νερό και δεν μιλάς. Πονάς και ψάχνεις που θα πας. Ο χρόνος σε πιέζει, δεν τολμάς, θα τις φας. Να κάτσω κάτω, να γράψω στη χωνέ η αποστολή μου σαν τον Τιμβορίχο. Εκπροσωπώντας τη φίλη μου αργά μέσα στο κημητήριο. Θα γίνει το μυστήριο, δεν χρειάζεσαι εισιτήριο. Αν θες να έρθεις εδώ, θα έρθω εγώ αυτό πρόσωπος. Να σε πάρω όπως. Δικός μου θα είναι ο κόπος. Επίσης και ο τόπος θες να με φτάσεις. Πρέπει πρώτα να αγγίξεις τα αστέρια. Γέμισα τον ουρανό από νεκρά περιστέρια που τους έκοψα τα χέρια και δεν έχουν φτερά. Το παράλογο θα ήταν να πετάγαν χαμηλά. Πιο χαμηλά στο κεφάλι και ο χάρος όποιον πάρει. Όταν χτυπάω με το φτιάρι, πέφτεις κάτω σαν το ζάρι. Άλλο ένα παλικάρι στα σφακιά. Κι η μάνα του απ' τον άδει, άκουσε μια τουφεκιά της γενιάς μου βασιλιά. Μη κατέβεις στα σκαλιά, μη κολλήσεις πουθενά. Η ζωή είναι πιο γλυκιά, πιο γλυκιά, πιο γλυκιά, πιο γλυκιά. Εγωτητά συγγενικής ανατροπής κάθε αρχής. Αρνούμε κάθε ηθική, είμαι μηδενιστής. Θα θέλεις να με βρεις, αν με δεις χάθηκες. Εμπόδιο μου στάθηκες, να με σκοτώσεις βάλθηκες. Στα άκρα πάλι το τράβηξες, τίποτας μα δεν επιθέσεις. Τώρα σου κάνω επιθέσεις με μαχαίρια και στρατό. Με το φτιάρι θα σου κόψει ότι μπορεί στο λαιμό. Είμαι εδώ, θα με εκεί, θα με δεις από παντού. Είμαι το φάντασμα του κακού, εφιάλτης του καλού. Η ζωντάνια του νεκρού, η μεταψύχωση σε σώματα που βρίσκονται αλλού. Στις ψυχές του ουρανού, ζωντανοί νεκροί. Ήτανε λίγοι, μαζευτήκαν, τώρα γίναν πιο πολλοί. Ξεχυθήκανε στους δρόμους, ξαναφτιάχνουν τη γιορτή. Έλα και γιόρτασε και εσύ μαζί. Ή κάτσε στη μιζέρια σου, στον φόνο, στον πόνο. Στον άδικο το χρόνο που χαλάς για να μου την πεις. Φίλε, δεν κατάλαβες, είμαι μηδενιστής. Σκέφτομαι ποιος θα είναι ο επόμενος που θα έρθει να τα βάλει με την άγρια φυλή και τι θα πάθει. Τον χάλασα άνετα σαν χαρτονόμισμα των 200. Τον άφησα να τρέχει δρόμο στην Πατησίων. Μυστήριο να ασκηθείς, δεν μπορείς να διαβείς. Στο δρόμο που το στυλ έγινε έντεχνο. Το δηλητήριο μου αδειάζω μέσα σου σαν έντομο. Για άλλη μια φορά βρίσκομαι πολύ κοντά. Ραψοδός καμικάζι για όλα τα κακά παιδιά. Η μία μου ματιά ενεργεί σαν τα κρυγόνο. Σου κλέβω το οξυγόνο, νιώθεις πόνο. Όταν παίρνω φόρα με την νεκροφόρα. Πενθεί όλη η χώρα μ' όλα τα αυτά δεν κολλάω. Και πατάω όποιον μπει μπροστά. Τα φρένα μου σπασμένα γιατί είναι ελληνικά. Σε σπάω σαν τσιγάρο και σου δίνω νέο σχήμα. Σε έχω νοθέψει ήδη, σε πουλάω και βγάζω χρήμα. Αυτή είναι η τακτική μου. Κι αν δεν βρίσκεσαι μαζί μου, σε πληγώνω σε μια μάχη με το υγρό σπαθί μου όπως τώρα. Κολλάω στο κεφάλι σου σαν ψώρα. Αυτή η τεχνική δώρα απ' την άγρια φυλή. Γι' αυτό σπάσε το παπά και στρίψε το παπά. Μπαίνουμε με τσαμπουκά, με το ραπ μουσακά. Την 11η εντολή την ξέρουν μόνο οι τρελοί. Δεν τη σεβάστηκες πολύ, γι' αυτό είσαι ακόμα εκεί. Είμαι ο καλύτερος του είδους μου. Μόνος μου και όλοι τα σκλεβώ το πορτοφόλι σας. Δεν έχεις πάρει πρέφα. Άνετος σαν άνεμος πηγαίνω όπου θέλω. Μπαίνω μέσα στο σπίτι σου και άμα θέλω βγαίνω. Με εισπνέεις απ' τη μύτη σαν να ήμουν κοκαίνη. Στο είχα πει και από πριν πως ήρθε για να μείνει. Για να μείνει, για να μείνει, για να μείνει, για να μείνει.